Εν είδα, ότι ουδέν είδα. Ισχυρίζονται πως ήταν τα λόγια του Σωκράτη. Ή μήπως δεν τα είπε έτσι. Τις προάλλες αποφάσισα να παίξω λίγο Civilization 6, γνωστό και ως άλλον ένα γύρο. Έτσι λοιπόν έβαλα τα κατάλληλα settings για τη μέγιστη ευχάριστη εμπειρία, έβαλα να μου δώσει τυχαία επιλογή πολιτισμού και φύγαμε για το πιο συναρπαστικό οπτικά ευχάριστο Forex παιχνίδι των τελευταίων χρόνων. Καθώς προχωράει το παιχνίδι, συναντώ τον Περικλή, το καμάρι της πολιτισμικής μας κληρονομιάς. Το όνομα το οποίο δώσαμε στο απόγειο της ελληνιστικής περίοδου ανάπτυξης και συνεισφοράς στους περισσότερους τομείς του ανθρώπινου πνεύματος και εξέλιξης, με την πιο σημαντική από αυτές τη δημοκρατία. Αυτό που μου έκανε εντύπωση δεν ήταν η σαγηνευτική πυκνή γενιάδα του, ούτε και η βαριά φωνή που δεν ζηλεύω. Αλλά αυτό. Κάιρε, χω Περικλές των Ατενών εημί, καί δεξιούμα εις εχεπέ της δημοκρατίας. Σίγουρα θα είναι άλλη μία από τις υπέροχες προσπάθειες ξένων παραγωγών να αναδείξουν τη σημασία που δίνουν στη λεπτομέρεια σχετικά με την προφορά των ελληνικών. Φάριστο παράπολη, έτσι κι έτσι. Γιάσου καλημέρα, γιάσου καλή νύχτα, γιάσου καλή νότσες. You see, you just put the emphasis on the first syllable. Εξάλλου στο Assassin's Creed Odyssey η προφορά ήταν πολύ πιο κατανοητή και κοντά στη νέα ελληνική. Μαλάκες. Παρόλα αυτά αναρωτήθηκα, πώς προφέρονταν άραγε όντως τα αρχαία ελληνικά. Η σύντομη αναζήτηση στο YouTube, αν και ξεκάθαρη, ακόμα μου ήταν δύσκολη να την πιστέψω. So, in Attic this is pronounced charizdo, whereas in modern Greek it's charizo. Παρακολουθώντας περισσότερο τα βιντεάκια του πολύμαθη, συνειδητοποίησα κάτι το οποίο ακούγεται προφανές, αλλά μέχρι να τα ακούσεις με τα αυτιά σου δεν είναι. Τα ελληνικά δεν προφέρονταν πάντα όπως σήμερα. Τότε πώς προφέρονταν? Εξαρτάται από την εποχή στην οποία αναφερόμαστε. Ο παρακάτω πίνακας που δημιούργησε ο κάτοχος του καναλιού που μόλις ανέφερα, Λουκ Ρανιέρη, παρουσιάζει την εξέλιξη της προφοράς του ελληνικού αλφάβητου με χρονολογική σειρά. Πάμε λοιπόν να δούμε μερικά παραδείγματα γραμμάτων και της προφοράς τους κατά τον 6ο αιώνα π.Χ. Το γράμμα Y που σήμερα προφέρεται Y, προφέρεται Y. Με τα χείλη τους θα σχημάτιζαν κύκλο και θα προσπαθούσαν να βγάλουν τον ήχο E. Μιας και ανέφερα τη λέξη κύκλος, πιθανότατα θα προφέρονταν κύκλος, η οποία προέρχεται από την πρωτοϊνδοευρωπαϊκή λέξη κουέκουλος. Το Β ήταν B, όπως λέμε βέτα. Το Δ ήταν D. Το B προφέρονταν μπου, ξεχωριστά δηλαδή το μία από το P. Το ίδιο ίσχυε και για το D, δηλαδή νι και ταφ, ντι. Το Χ ήταν K, όπως είπε και ο Περικλής στο παιχνίδι. Kaire. Όπως καταλάβατε, το ΑΙ ήταν I. Το ρο είχε 3 διαφορετικές προφορές που δεν θα προσπαθήσω καν να προφέρω. Το ου ήταν ου, το όμικρον Ι ήταν ουι, το ΕΙ ήταν εου και το ΑΙ αου. Βλέπουμε πως στην πορεία το ΕΙ έγινε ευ και το ΑΙ αβ. Το ζ, όπως είδατε και στην αρχή του βίντεο, προφέρονταν σδ. Έτσι μπορούμε να πάρουμε τη λέξη ζεύς και συνδυάζοντας όσα είδαμε μπορούμε να υποθέσουμε πως θα την πρόφεραν σδεούς. Μοιάζει φυσικά πολύ με τη λατινική λέξη deus που σημαίνει Θεός. Πιθανότατα να έχουν κοινή ρίζα. Και πολλά άλλα. Συνεπώς ο Περικλής του Civilization δεν έπεσε πολύ εκτός. Και η φράση που υποτίθεται πως είπε ο Σωκράτης, εν είδα ότι ουδέν είδα, μάλλον την είπε κάπως έτσι. Χεν οίδα. Ότι ουδέν οίδα. Μην ξεχάσετε να ρίξετε μια ματιά στο κανάλι του Luke, πολύμαθη, τον πίνακά του καθώς και το βίντεο που μιλάει αναλυτικότερα σχετικά με τους αναχρονισμούς στην αρχαιοελληνική προφορά. Επίσης τον ευχαριστώ που μου έδωσε το OK να χρησιμοποιήσω κομμάτι από το περιεχόμενό του. Σας εύχομαι υγεία και καλές γιορτές. Προφανώς και μια εταιρεία που πλήρωσε 2 άτομα ένα να γράψει τους διαλόγους και ένα να τους προφέρει σωστά δεν μπορεί να συγκριθεί με ένα ολόκληρο εκπαιδευτικό σύστημα που διδάσκει γραμματική συντακτικό καθώς και μερικά από τα πιο σημαντικά έργα της αρχαίας ιστορίας αυτού του τόπου. Ο τίτλος αυτός αναφέρεται αποκλειστικά στην ιστορική ακρίβεια της προφοράς των αρχαίων ελληνικών ενός βιντεοπαιχνιδιού σε σύγκριση με την άψυχη, άχαρη και ανιαρή προσπάθεια του ελληνικού εκπαιδευτικού συστήματος να δώσει μια πραγματικά ολοκληρωμένη εικόνα της γλώσσας την οποία προσπαθεί ανελιπώς και απελπισμένα να κρατήσει ζωντανή με την εκτενή επιβολή της στα σχολικά ωράρια και στο εθνικό σύστημα εξετάσεων, υπονομεύοντας έτσι την μαγική εμπειρία του να μαθαίνεις μια γλώσσα, πόσο μάλλον τη γλώσσα των προγόνων μας.